For 3 years in LCS, I never died in a 2 vs 2 once in a lane, or like it will be about once in like 100, 150 or 200, I don't remember exactly games, okay? Yeah. And I remember a specific caster mentioning, whenever we were playing, apparently H2K in bot lane have a mental blockade. Who is this caster? We should play who is the millionaire. Wait, I will do it. Okay, so who is the caster that whenever we're playing, he was saying that H2K have a mental blockade in these games? A. Quickshot. B. Deficio. C. Videos. And also the fourth choice, Crepo. So you have the option to call home. You can stop right here. We have the bonus money. It's safe. You take it, $205,000, or you make a choice and you maybe win the prize pool. So Immortal chooses to continue, and what does he believe? Final answer. B. Deficio. Okay, what can the beast tell us? So the correct choice is Crepo for $500. It's you. Wow, Mortal! Can't jump back for some damage. Oh. Μαλάκα νόμιζα γκάνγκ ήταν αυτό, δεν ξέρω τι κάνει. Ξέρεις ότι ήταν flame μεταξύ τους και αυτό. Ναι. Να και μας συμφέρει. Το δρόμο. Γέλα. Έρχεται το μπράντα του. Έρχομαι. Ποκ. Θέλεις. Δεν έχω heal ούτε κάτλας. Πρέπει να πουσάρουμε πρώτα. Πάνε πω καρέτα απλά. Έρχομαι τώρα. Δεν θέλεις. Ήρθα. Βάλα τον εκεί να το πάρουμε. Ρε κρυπλόκια. Πάμε μπότα. Τι κάνει ρε. Ούτε για απλά αυτός. Σιγά μου το χιλάρο τον πάρε. Κάνω exhaust, απλά τρέχω. Με έφτιασε. Θα μπει. Πρέπει να γυρίσουμε σε αυτό. Λάσα ρε. Μαλάκα θα χάσουμε κιόλας αυτές τις φορές. Τι μπορώ να κάνω ντάς αυτός εγώ έτσι. Τι κάνει ρε. Μάλιστα. Defeat, εγώ στο είπα αυτό το game είναι defeat. Ρε, δεν έχουμε ομάδα, το καταλαβαίνεις, δεν έχουμε top laner, δεν έχουμε mid laner, όμως δεν μας έχει φάει DC. Αυτός ψόφισε τώρα.
Μπορώ να αγοράσω γρήγορα. Θα πάνε στο mid. Θέλω και εσείς για να κάνω fight, δεν γίνεται αλλιώς. Καλά, απλά πηδάνε μέσα στη βάση μας. Δεν γάμισε το. Πάμε σε αυτό. Πάμε. Μη. Έκανα flash όμως γι' αυτό. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό στο επόμενο fight, Inhibitor και back. Έχει το sorry. Back, άστα να πεθάνει, άστα να πεθάνει. Ένα από μένα. Κάψε. Απλά τρέφω. Δεν έχω και εσές, Τρώω full flow. Τρέφα. Έλα ρε μαλάκα, το κάνεις αυτό τώρα. Το πιστεύω ότι το κάνεις αυτό τώρα ρε μαλάκα. Φύγεις από εδώ. Τώρα πάμε. Έχοντας. Push mid τώρα. Τι? Βασικά δεν κάνουμε τα recalls με αυτούς. Είχαμε ευκαιρία να κάνουμε push στο mid. Αυτό. Γιατί δεν ξέρω. Έφαγα στάντα. Το έφανα. Λες πόσα σταν έφαγα ρε μαλάκα. Ξέρω, νόμιζα δεν μπορούμε ρε. Μπορούμε. Πάμε για δύο. Μαλάκα δεν ξέρω πως φέρνουν όλοι οι σκοπιοχώροι έχει γίνει αυτό. Εδώ. Έλα, μη φοβάσαι. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Έχει το τέτοιο ρε φίλε, απλά μπορεί να... Δεν είχε smite. Μα δεν είχε smite το brother. I think my team is so bad, it's fucking insane by the way. Μα βγαίνει τέτοιο. Πίσω το πάτησε. Ένα πάει. Αλλά πες πως πέφτει ρε φίλε, δεν μπορώ να το κάνουμε damage, δεν μπορώ να το πλησιάσω. Η Ριελέ με κάνει 1v9. Okay. Ναι, όλοι.